Σήμερα, στο Busy Cook φτιάχνουμε βρώμη στον φούρνο. Τα γνωστά baked oats. Με γεύση σοκολάτα Snickers. Ένα τέλεια υγιεινό και δυναμωτικό πρωινό για να περιποιηθούμε τις μανούλες μας αυτή την Κυριακή. Και είναι χωρίς ζάχαρη και έτοιμο σε λίγη ώρα. Ξεφλουδίζεις 2 ώριμες μπανάνες και τις βάζεις σε ένα μικρό ταψί. Τις πορτοποιείς με το πιρούνι μέχρι να μην υπάρχουν μεγάλα κομμάτια και σε αυτές προσθέτεις τη βρώμη, τους σπόρους τσία για έξτρα ωμέγα-3, baking powder και αλάτι και κομματάκια vegan σοκολάτας χωρίς ζάχαρη και ανακατεύεις όλα τα υλικά ώστε να ενωθούν με την μπανάνα. Στη συνέχεια προσθέτεις το φυτικό γάλα, το εκχύλισμα βανίλιας ή τη βανιλίνη και φιστικοβούτυρο κράντσι με μικρά κομματάκια από φιστίκια που θα δώσει μία γεύση σαν τις μπάρες Snickers. Αναμειγνύεις τώρα όλα τα υλικά στο πυρέξ, ισιώνεις με το πιρούνι από πάνω και πασπαλίζεις με λίγα ακόμα κομματάκια σοκολάτας. Το βάζεις στο φούρνο και ψήνεις για περίπου 30 με 35 λεπτά στους 180 βαθμούς Κελσίου. Μόλις το βγάλεις, απλώνεις από πάνω λίγο ακόμα φιστικό βούτυρο ή αν θες λιωμένη σοκολάτα. Και το σούπερ αυτό πρωινό είναι έτοιμο. Κόβεις σε κομμάτια και απολαμβάνεις ενώ είναι ακόμα ζεστό, με λίγο γιαούρτι, με φρούτα ή και με γάλα. Μία ακόμα συνταγή έφτασε στο τέλος της. Περιμένω στα σχόλια να μου πεις αν σου άρεσε η συνταγή όταν την έφτιαξες. Και μην ξεχνάς, αν θες να δεις περισσότερες συνταγές από το Busy Cook, κάνε εγγραφή, κάνε like και πάτα το κουδουνάκι ειδοποίησης, ώστε να με βοηθήσεις να συνεχίσω αυτό το κανάλι. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.